τροχιά που στραβάνε. Deutz, John Deere, Lamborghini, 1, 2, 3. Ένα McCormick μέσα στο βάθος. Άλλο πώς δουλεύεις έτσι ρε φίλε με το κουστούμι. Ρε κουφάλες, έχετε σύγχρονα εργαλεία και είστε άνετοι. Το έχεις βάλει εκεί κάτω ρε. Θα βγει. Ξέρω εγώ. Θέλαμε λίγο φτερό παραπάνω και λίγο ύψος γάμο, δεν βοηθάει. Τι γίνεται, έχουμε συγκέντρωση σήμερα. Τι συγκέντρωση έχει. Χοντρός, πήγες στις πυρές. Τέτοια κατεμιά δεν την... Τι, πάλι η βασιλιά. Δεν πήγατε στο μαρκούτσι, δεν είχαμε γκρίδα ρε, άσε με. Εδώ. Σε μέση, δείξει. Αυτό ποιο είναι ρε. Εδώ του άνθρωπου, εδώ τα τρακτέρια του. Έχει και καμπίνα. Πώς το βλέπεις ο John Deere. Εργαλείο Τραβάει. Τι κάνεις ο μάλακα. Έλα αυτό πήρε. Άστο μην το χαλάς ρε. Δεν ξέρεις από αυτά. Γιατί δεν ξέρω, το δουλέψα εγώ, το δώσω. Είναι μεγάλο αυτό.